Ο Δημήτρης Κουτσούμπας, ο Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ, μας κάνει την τιμή σήμερα για μια ομιλία, στον απόϊχο της ομιλίας του στο Βελίδιο, αλλά και εν ώψη ενός πολύ μεγάλου γεγονότος που γιορτάζει η ΚΝΕ και το ΚΚΕ φέτος. 50 χρόνια φεστιβάλ. 50 χρόνια φεστιβάλ, μια μεταπολίτευση, μια ζωή, γενιές και γενιές, συγκίνηση, τιμή και χρέος. Δημήτρης Κουτσούμπας μαζί μας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα σας. Καλό μεσημέρι, καλό απόγευμα. Καλώς ήρθατε. Σε εσάς και σε όλους όσους μας ακούν, μας βλέπουν. Χαρά που σας έχουμε εδώ, γραμματέα. Εδώ με την Ελένη και την Αλεξάνδρα κάνουμε μια ελεύθερη συζήτηση όπως συνηθίζετε. Είσαστε ένας λαϊκός άνθρωπος, ένας κανονικός άνθρωπος και μιλάτε κανονικά. Και υπό αυτή την έννοια και εμείς θέλουμε να κάνουμε μια ζωντανή συζήτηση, ξεκινώντας από το φεστιβάλ, νομίζω. Ήμασταν παιδιά στα καρότσια, μεγαλώσαμε μαζί με το φεστιβάλ. Όλοι κάτι έχουμε να θυμηθούμε, ναι. Η αλήθεια. Ναι, εγώ δεν ήμουν τόσο παιδί, βέβαια. Όταν ξεκίνησε στο πρώτο φεστιβάλ, ναι, είχα την ευθύνη της νυχτερινής περιφρούρησης του φεστιβάλ στο γήπεδο ζωγράφου. Να το πούμε το πότε ήταν, 1974 το Σεπτέμβριο το πρώτο. Μάλιστα. Έγινε το πρώτο. Και είστε πώς, ο Δημήτρης Κουτσούμπας, πώς είναι τότε. Δώστε μια εικόνα. Φοιτητής ήμουν, σπουδάζουσα, ήμουν 20 χρονών περίπου, 19 στα 20, αυτά. Θυμάμαι κάτι φωτογραφίες με σγουρά μαλλιά. Τη δικτατορία ήταν και διαφορετικό το κλίμα της περίοδου εκείνης. Μετά τη μεγάλη καταπίεση, τις ανελευθερίες, την παρανομία του κόμματος και της ΚΝΕ, βγαίναμε στην νομιμότητα, στην αστική κοινοβουλευτική δημοκρατία. Υπήρχε ένα ογκούμενο κίνημα, νεολογιστικό κίνημα, πολύ δυνατό εκείνη την περίοδο. Υπήρχε και ένας φόβος. Δηλαδή υπήρχε μια κινητοποίηση από τη μεριά του κόμματος και της ΚΝΕ για εκείνη τη στιγμή. Φυσικά, φυσικά. Μα υπήρχαν και προσπάθειες απαγορεύσεων τότε. Μάλιστα. Του φεστιβάλ. Και από τις αστυνομικές δυνάμεις, από τον κρατικό μηχανισμό. Αλλά όπου πήγαινε το φεστιβάλ της ΚΝΕ, έκανε τα υποτιθέμενα άλση τότε και τα οικόπεδα που ήταν παρατημένα και σκουπιδότοποι, τα έκανε πραγματικά. Κύπους ζωντανούς, ζωής και καθαρή. Και μετά δεν έμενε ούτε ένα σκουπιδάκι κάτω. Και βέβαια αυτό έμενε στον ίδιο το λαό της περιοχής. Είτε Περιστέρι, είτε Κεσαριανή, είτε σε άλλες περιοχές που πήγε το φεστιβάλ. Αυτή ήταν η μεγάλη προσφορά επίσης της ΚΝΕ, μαζί με το τεράστιο πολιτικό και πολιτιστικό αποτύπωμα που άφηνε κάθε χρόνο. Και έτσι καθιερώθηκε και τελικά κατέληξε να είναι ο μοναδικός θεσμός νεολαίστικος, πολιτικός, πολιτιστικός, που να υπάρχει. Άντεξε. 50 χρόνια. Ποιο θα σας μείνει ατσέχαστο, ποιο από τα φεστιβάλ που έχετε πάει? Δεν νομίζω, κάθε φεστιβάλ ήταν ξεχωριστό και το πρώτο ήταν σημαντικό και το τελευταίο πέρσι ήταν και αυτά που ζω αυτές τις μέρες εδώ στη Θεσσαλονίκη, γιατί είμαι από την Πέμπτη εδώ με τεράστιες, πολύ μεγάλες εκδηλώσεις με γνωστούς καλλιτέχνες καταξιωμένους. Ήταν εδώ ο Μίρκος Τουρίτσα, για παράδειγμα, την Πέμπτη το βράδυ σε μια συζήτηση με αφορμή των 25 χρόνων από την επέμβαση και τον πόλεμο στη Ιουγκοσλαβία, σε μια συζήτηση για τον πόλεμο, την τέχνη και τον πολιτισμό και πώς επιδρά και πώς ο καλλιτέχνης, η νεολαία, ο λαός, απαντά σε αυτά τα ζητήματα, στις συνθήκες πολέμου, με τον πολιτισμό, με την ανάταση, τη συζήτηση, τη δημιουργία, την προσπάθεια να προβληματιστεί και να ανοίξει νέους δρόμους για το παρόν φυσικά, αλλά και για το μέλλον κυρίως. Ήταν πολύ σημαντική η παρέμβαση αυτή. Χτες ήταν ο Εμίρ πάλι σε ένα φεστιβάλ ταινιών μικρού μήκους, ντοκιμαντέρ κλπ. Στην Αθήνα. Ένα masterclass. Ναι, βεβαίως. Και ήταν πάρα πολύ από ό,τι έμαθα, γιατί εγώ είμαι εδώ στη Θεσσαλονίκη. Χτες το βράδυ είχαμε την ομιλία στο Βελίδιο. Απάντηση στα μέτρα που εξάγγειλε η κυβέρνηση ο Πρωθυπουργός. Και σήμερα το βράδυ είναι η ομιλία στο κεντρικό φεστιβάλ της ΚΝΕ εδώ στο στρατόπεδο Καρατάσου. Και απλά για τον κόσμο να το πούμε, για να το θυμάται και να το ξέρει, η εβδομάδα που έρχεται είναι η εβδομάδα που έχουμε πια την κορύφωση όλων των φεστιβάλ, με το κεντρικό φεστιβάλ στην Αθήνα. Στην Αθήνα, τέσσερις μέρες φέτος. Πάρκο Τρίτσι, τρομερά αφιερώματα από τις όλες, την Πέμπτη μέχρι Κυριακή. Αμερικάνους καλεσμένους. Και Αμερικάνους καλεσμένους. Και Αμερικάνους καλεσμένους. Υπήρξε αυτό το ταξίδι στην Αμερική του γραμματέα. Εμπειρία για σας, ναι, με την Amazon πολύ και τα λοιπά και τους εργαζομένους. Ναι. Συναντήθηκα στη Νέα Υόρκη. Να δούμε το βίντεο. Πάμε να το δούμε ένα βιντεάκι. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα βιντεάκι γι' αυτό.
Κουκουέ, Amazon και Chris Smalls, είναι ο πρόεδρος. Είναι ο πρόεδρος λοιπόν των εργαζομένων, εδώ από το, πάντα από τον οικονομικό ταχυδρόμο, από τα site του ομίλου του Alter Ego. Πάμε, λέγει. Hey, what's going on, everybody? I'm Chris Smalls, the founder of the Amazon Labor. Το βλέπουμε λοιπόν το βίντεο. Αυτό ήταν μια εμπειρία για εσάς το ταξίδι. Taking place September 19th. You can find my event under the title The World is on Fire, The People Will Win. I'm looking forward to seeing you there. We write history, we change the world, and the future is socialism. Power to the people. Σήκωσε και τη γροθιά η εξουσία στο λαό, ο πρόεδρος των εργαζομένων. Λοιπόν, εμπειρία. Εκεί συνάντησα το σωματείο των εργαζομένων. Στην Amazon δουλεύουν 60.000 εργαζόμενοι σε πολύ δύσκολες συνθήκες καταπίεσης και εκμετάλλευσης, εκτός των άλλων. Έχουν οργανωθεί στα συνδικάτα τους, έχει μεγάλο κύρος στο συνδικάτο. Ο Chris Smalls είναι ο πρόεδρος του σωματείου της Amazon. Δεν είναι τυχαίο, για παράδειγμα, τις προηγούμενες εκλογές τον είχε καλέσει ο Biden σε συνάντηση, ακριβώς γιατί θέλουν και τα ψηφαλάκια εκεί. Πάντα είναι απαραίτητα. Των εργαζομένων. Μου έλεγε κιόλα ότι ήταν τραγική εμπειρία, άλλο ζήτημα αυτό. Αλλά η ουσία είναι ότι μάθαμε για το πώς αγωνίζεται. Γιατί εδώ έρχεται μια εικόνα ότι στη Μητρόπολη του καπιταλισμού, στη γη της επαγγελίας, δεν υπάρχει εργατικό κίνημα, δεν υπάρχουν άνθρωποι που αγωνίζονται, νεολαία που αγωνίζονται. Το αντίθετο είδαμε εμείς. Γιατί, για παράδειγμα, εκτός από το σωματείο της Amazon που κάνει σημαντικούς αγώνες σε ένα κομβικό στρατηγική σημασίας κλάδο και μονοπόλιο, έτσι όπως είναι η Amazon, είχα την ευκαιρία να συναντήσω και να πάω να επισκεφθώ το Πανεπιστήμιο της Κολούμπια, που ήταν ένα από τα 100 και πανεπιστήμια που οι φοιτητές κάναν αποχή, απεργούσαν, είχαν στήσει μάλιστα κατασκήνωση και είχαν καταλάβει το χώρο του Πανεπιστημίου για την συμπαράσταση στο λαό της Παλαιστίνης, στη γενοκτονία που δέχεται από το Ισραήλ. Που δείχνει ότι γίνονται διεργασίες και μέσα στην Αμερικάνικη κοινωνία, παρά το ότι οι συνθήκες οπωσδήποτε. Και οι δημοσιογράφοι συσπηρώνονται στις συνδικάτα, και μην ξεχνάμε, υπήρχε ένα ηρωικό καπακάπα στη ΣΥΠΑ με τον Γκάστ Χολ, τον περίφημο γραμματέα. Αλεξάνδρο. Ένα πόλεμο που συνεχίζεται και λίγο στην Ελλάδα έχουμε αρχίσει να τον βάζουμε στην άκρη. Τουλάχιστον τα μέσα ενημέρωση στον πόλεμο στην Παλαιστίνη, στη Μέση Ανατολή, και μας επηρεάζει άμεσα. Σωστά. Ναι, δυστυχώς έχουν ξεπεράσει τους 40.000 οι νεκροί. Στην απόλυτη πλειοψηφία τους είναι άμαχοι, γυναίκες, παιδιά, γέροντες. Και δυστυχώς και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Ελλάδα μέσω της ελληνικής κυβέρνησης, αλλά και με την ανοχή, θα έλεγα, και άλλων κομμάτων, σήμερα συνεχίζουν την υποστήριξη αυτού του απαράδεκτου δολοφονικού εγκληματικού καθεστώτος του Νετανιάχου, του Ισραήλ, που δολοφονεί ανθρώπους και βεβαίως κινδυνεύει να ανάψει η φλόγα του πολέμου. Έχει γενικευθεί ο πόλεμος ήδη. Δηλαδή δεν είναι μόνο οι επιθέσεις στη Γάζα εκ μέρους του Ισραήλ, έχουμε και στη Δυτική Όχθη. Mm-hmm. Στην ουσία πάνε για γενοκτονία όλου του Παλαιστινιακού λαού. Να μην υπάρχει καν Παλαιστινιακό έδαφος όπου να μένουν οι Παλαιστίνοι. Και βεβαίως υπάρχουν επιθέσεις και στο Λίβανο και στη Συρία. Φτάνει μέχρι την Ιεμένη και τον Περσικό κόλπο κάτω, την Ερυθρά Θάλασσα. Αυτές οι συγκρούσεις, και συμμετέχει η Ελλάδα και με φρεγάτες, παρά την έντονη αντίδραση και διαμαρτυρία και Ελλήνων στρατιωτικών εν ενεργεία που είχαν δώσει και προφανώς σε αυτές τις αποστολές και που συμμετέχουν και βέβαια κάνουν δηλώσεις και βγαίνουν ανοιχτά πλέον και μιλάνε ότι πρέπει να σταματήσει η Ελλάδα να συμμετέχει σε αυτόν τον πόλεμο στηρίζοντας ένα απαράδεκτο εγκληματικό καθεστώς. Να ρωτήσω κάτι. Είναι τυχαίο ότι στον απόϊχο του πολέμου στη Μέση Ανατολή και στην Ουκρανία έχει ανοίξει και ένα θέμα να βρούμε μια λύση στα ελληνοτουρκικά με αφορμή και τα ήρεμα νερά, αλλά και στο κυπριακό? Συνδέονται όλα αυτά? Όλα αυτά είναι το ίδιο ντόμινο εξελίξεων. Γιατί δεν μπορεί να έχεις πόλεμο, για παράδειγμα, στην Ουκρανία, στη γειτονιά σου, να συμμετέχεις ενεργά εσύ ως χώρα επιτιθέμενη στην ουσία και στέλνοντας οπλικά συστήματα, προετοιμάζοντας στρατιώτες, κάνοντας, εκπαιδεύοντας αξιωματικούς εκεί, του αντιδραστικού καθεστώτος Ζελένσκι,
εκεί στον πόλεμο που υπάρχει, στον υπεριαλιστικό πόλεμο που υπάρχει με τη Ρωσία, να είχε επιπτώσεις αυτό στην ευρύτερη περιοχή, να υπάρχει η Μέση Ανατολή, να υπάρχουν μεγάλες πιέσεις που γίνονται για την ηλεκτρική διασύνδεση Ελλάδας, Κύπρου, Ισραήλ, και είχαμε πρόσφατα και την απαράδεκτη παρέμβαση των ΗΠΑ της Αμερικής μέσω της πρέσβυράς τους στην Κύπρο, που σώνει και καλά, λέει, να γίνει αυτό και να συμφωνήσουν σε αυτό το καλώδιο, και βεβαίως όλα αυτά που γίνονται και στο παρασκήνιο, θα έλεγα, αλλά και στο προσκήνιο τα βλέπουμε, όπου πάμε για μια επίλυση του Κυπριακού που θα είναι καθαρά διχοτομική λύση στην κατεύθυνση των δύο κρατών. Ενώ την ίδια στιγμή η κυβέρνηση κάνει σοβαρές υποχωρήσεις, από ό,τι φαίνεται, ή είναι διατεθειμένη να κάνει, απέναντι στις τουρκικές αξιώσεις που αφορούν κυριαρχικά δικαιώματα και κυριαρχία της Ελλάδας, παρότι το αρνείται η κυβέρνηση συνεχώς δημόσια. Άρα τα ήρεμα νερά είναι μία πρόφαση. Κοιτάξτε, είναι πρόφαση. Εμείς λέμε στον ελληνικό λαό, χωρίς να φοβάται, αλλά να είναι έτοιμος να επαγρυπνεί, διότι έχει ανοίξει όλη αυτή η βεντάλια των διεκδικήσεων και των συμφωνιών που θα δημιουργήσουν νέα προβλήματα, και αντί να φέρουν ειρήνη, συνεργασία των λαών και των κρατών της περιοχής, θα οξύνουν παραπέρα όλες τις αντιθέσεις, γιατί τα ανταγωνιστικά συμφέροντα, τα οικονομικά συμφέροντα είναι μεγάλα και στο Αιγαίο και στην ευρύτερη, στην Ανατολική Μεσόγειο συνολικά, σε όλη την περιοχή μας εδώ, και βεβαίως η Τουρκία είναι ένας ισχυρός, μια ισχυρή χώρα σε μια επίσης γεωστρατηγική θέση. Ξέρουμε την πολιτική της, το παίζει σε πολλαπλά ταμπλό, αξιοποιώντας αυτή τη θέση, και από τη μια μεριά οι Ηνωμένες Πολιτείες και το ΝΑΤΟ προσπαθούν να τη σταθεροποιήσουν και να την κρατήσουν στην αγκαλιά του ΝΑΤΟ, να την βγάλουν από την σφιχτή αγκαλιά που της έχει ανοίξει ο Πούτιν και η Ρωσία, μια άλλη επίσης μεγάλη καπιταλιστική δύναμη στο ευρασιατικό μπλοκ, και βεβαίως όλα αυτά δημιουργούν σοβαρά προβλήματα και επιπτώσεις σε ό,τι αφορά την Ελλάδα και τα κυριαρχικά δικαιώματα, και βέβαια το πρώτο ζήτημα που θα ανοίξει θα είναι η Κύπρος, όπου την θεωρούν ως πιο αδύνατο κρίκο για να ανοίξουν αυτό το ζήτημα, παραχωρώντας ουσιαστικά στις αξιώσεις του κυρίου Ερντογάν και της τουρκικής άρχουσας τάξης. Τώρα το ερώτημα βέβαια είναι, λέει η άλλη πλευρά, ότι η χώρα μας έχει δεσμεύσεις, είναι μια χώρα που είναι μέλος του ΝΑΤΟ, μέλος του σκληρού πυρήνα της Ευρώπης, άρα υπό αυτή την έννοια, σύμφωνα με τον κύριο Μητσοτάκη, είμαστε στη σωστή όχθη της ιστορίας, στα ζητήματα τα γεωστρατηγικά και τα οικονομικά. Τι λέτε γι' αυτό? Η σωστή όχθη της ιστορίας είναι να είσαι με ό,τι συμφέρει τους λαούς. Η ένταξή μας, η συμμετοχή μας στο ΝΑΤΟ, όλα αυτά τα χρόνια, αν κάνουμε έναν απολογισμό αυτής της 70χρονης πλέον πορείας, αλλά ας μην πάμε τόσο μακριά, ας δούμε τα τελευταία 50 και αν θέλετε τα τελευταία 20-30 χρόνια, δείχνουν μόνο δεινά για τον ελληνικό λαό και για τους άλλους λαούς από τη συμμετοχή μας στο ΝΑΤΟ και από τους φίλους που έχουμε. Το ίδιο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κυρίως ως οικονομικές επιπτώσεις που έχει στον εργαζόμενο ελληνικό λαό η συμμετοχή μας στην Ένωση, και θυμίζω μόνο τα τελευταία, δεν λέω τα παλιότερα, που είναι το Ταμείο Ανάκαμψης, η αυστηρή δημοσιονομική έλεγχη και βεβαίως η νέα οικονομική κρίση που έρχεται, αυτή είναι η εκτίμησή μας, και που καθόλου γι' αυτό δεν προετοιμάζονται οι ελληνικές κυβερνήσεις, τα άλλα κόμματα κυρίως δεν προετοιμάζουν τον ελληνικό λαό για αυτό που πρόκειται να συμβεί και που θα την πληρώσει πάλι ο ίδιος. Έπεσαν οι εξαγγελίες Μητσοτάκη για την ακρίβεια. Ελάτε τώρα. Μόνο για ανέκδοτο. Δηλαδή και μόνο εδώ μια βόλτα να κάνουμε μέσα στη διεθνή έκθεση από τον απλό εργαζόμενο κόσμο που κυκλοφορεί, μισθωτούς, υπαλλήλους, νέους, αυτοαπασχολούμενους μικροεπιχειρηματίες, συνταξιούχους ή οτιδήποτε, θα γελάσουν, θα ειρωνευτούν
και θα πούν ότι είναι απαράδεκτα, πρόκειται για μια ακόμα κοροϊδία. Ακόμα και τα επιμέρους επιδόματα για μικρό χρονικό διάστημα που έδωσε, και αυτά εξανεμίζονται από όλες τις άλλες διακηρύξεις. Αναφερθήκατε και σε όποιο τομέα για να πάρουμε. Για παράδειγμα, η ακρίβεια, τώρα στο ρεύμα, στο νερό ή δεν ξέρω, στα τρόφιμα, σε μια σειρά. Είναι ένα ολόκληρο ζήτημα που χρειάζεται συνολικότερη αντιμετώπιση. Δεν γίνεται αυτό με ημίμετρα. Εδώ πρέπει να δεις τα θέματα, για παράδειγμα, της πράσινης μετάβασης, το αδιέξοδο που οδήγησε αυτή η πολιτική και στρατηγική συνολικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με τη σύμφωνη γνώμη της Ελλάδας φυσικά συμμετέχοντας εκεί, τα αδιέξοδα της πράσινης μετάβασης που αντί να μειώσουν όπως υπόσχονταν το ρεύμα και τις τιμές της ενέργειας έχουν αυξήσει το λογαριασμό στα λαϊκά νοικοκυριά. Κάτι που το οποίο το είχαμε προβλέψει, είχαμε προειδοποιήσει εμείς, γιατί όταν κάνεις χρηματιστήριο ενέργειας που το ξεκίνησε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και βέβαια το απογείωσε η κυβέρνηση Μητσοτάκη, όταν έχεις το εμπόριο ρήπων, όταν κλείνεις το λιγνίτι και αναγκάζεσαι μετά να τον ανοίξεις, να τον επαναλειτουργήσεις με ό,τι κόστος έχει αυτό και για την ελληνική οικονομία και στην τσέπη του Έλληνα εργαζόμενου, γιατί δεν πρόβλεψες εξελίξεις, ενώ όλα έδειχναν ότι πάμε για μια γενικότερη σύγκρουση όταν απογειώθηκε η τιμή του φυσικού αερίου λόγω του πολέμου, και βεβαίως σε συνέχεια όταν αποδείχτηκε ότι ο λιγνίτης ήταν πιο φτηνό μέσο και βεβαίως και μπορούσαν με περιβαλλοντικές ρυθμίσεις να λυθούν και τα όποια προβλήματα προβάλλαν ως δήθεν επιβαρυντικά για το περιβάλλον στην περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας κλπ. Όταν λοιπόν έχεις όλα αυτά και όταν ανεξέλεγκτα αιωλικά πάρκα, χωρίς να υπάρχουν αιωλικά πάρκα, δίνεις ζεστό χρήμα στους πράσινους επενδυτές, υποτίθεται, δηλαδή μεγάλους τώρα ομίλους συζητάμε, που έχουν τις ανεμογεννήτριες, τα φωτοβολταϊκά κλπ. Και αυτό μετακυλίεται σε κόστος για τη λαϊκή οικογένεια στην τιμή του ρεύματος. Καταλαβαίνουμε ότι χρειάζεται ένα συνολικό κεντρικό επιστημονικό σχέδιο μιας οικονομίας η οποία θα μπορεί να ελέγχεται από το κράτος, ένα εργατικό κράτος, να είναι κοινωνική δηλαδή ιδιοκτησία αυτά τα πράγματα. Πάμε δηλαδή στην ουσία του προβληματισμού, της σκέψης και των προτάσεων που κάνει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας για το πώς πρέπει να σχεδιαστεί η οικονομία, ποια πρέπει να είναι αυτή η κοινωνική οργάνωση, ποιος να έχει την ιδιοκτησία σε αυτά τα μέσα παραγωγής και τι μέτρα να παίρνεις για να προστατεύεις και το μισθό και το εισόδημα του ελληνικού λαού, να μπορεί να μην έχεις ενεργειακή φτώχεια, να έχεις ενεργειακή επάρκεια και βεβαίως να προστατεύεις και το περιβάλλον. Υπάρχει ένας προβληματισμός πάντως, έτσι όπως σας ακούω και τα λέτε όλα αυτά. Υπάρχουν προβλήματα στον κόσμο. Είναι φανερό. Τα οποία σας τα μεταφέρουν και εσάς, το βλέπουμε και εμείς, το βλέπουμε και στις μετρήσεις. Το θέμα είναι ότι αισθάνεται η κοινωνία και ειδικά τα νέα παιδιά, και σας μεταφέρω δηλαδή και όλη αυτή τη συζήτηση, ότι ποιο το νόημα να κάνω αγώνα. Για ποιο λόγο να κάτσω να διεκδικήσω τα δικαιώματά μου, έτσι κι αλλιώς το ίδιο θα γίνει, τι θα γίνει, τα μέτρα τα ίδια θα είναι. Εσείς το βλέπετε αυτό, δηλαδή αυτή τη ματαιότητα που μπορεί να έχει ένα κίνημα, το εργατικό κίνημα, η κοινωνία, τη βλέπετε εσείς? Είναι υπαρκτό πρόβλημα ως σκέψη σε μια μερίδα νέων, αλλά και μια μεγάλη μερίδα του ελληνικού λαού. Αλλά εγώ θα σας έλεγα, και αυτή είναι η άποψή μας, ότι κανένας αγώνας δεν πάει χαμένο. Ακόμα και ένας αγώνας που μπορεί να μην ολοκληρωθεί ή να μην στεφθεί από επιτυχία σημαντική, δεν πάει χαμένος, γιατί προσθέτει πείρα. Προσθέτει ταξική πείρα, οικοδομεί στη σκέψη, στην οργάνωση, στη μαζικότητα για το αύριο. Γιατί εκεί πρέπει να σκεφτούμε ότι υπάρχουν περίοδοι στην ιστορική κίνηση, στην κοινωνία μας, στην ιστορία, όπου τα πάντα βαδίζουν αργά ή φαίνεται να βαδίζουν αργά, να μην είναι έτοιμη δηλαδή μια μεγάλη κινητοποίηση μάζας ανθρώπων, μια εξέγερση, μια επανάσταση δηλαδή, ναι, για ριζικές αλλαγές, για πραγματικές κατακτήσεις σε όλο το εύρος των δικαιωμάτων που έχει ανάγκη ο ελληνικός λαός και η νεολαία. Όμως αυτή η περίοδος δεν είναι χαμένη περίοδος. Είναι η περίοδος που πρέπει να προετοιμάσεις τον ελληνικό λαό, την νεολαία, να σκεφτεί, να οργανωθεί,
να τη διαφωτίσεις, να αποκαλύψεις γιατί γίνονται όλα αυτά και βεβαίως όσο είναι τυχοδιοκτικό έτσι ξαφνικά σε περιόδους, να το πω με όρους θεωρητικούς μη επαναστατικής κατάστασης, ξέρω εγώ, να σαλπίζεις εσύ έφοδο στους ουρανούς και γενική επίθεση για την εξουσία όταν δεν υπάρχουν οι συνθήκες, άλλο τόσο είναι εγκληματικό, είναι λάθος να μην κάνεις τίποτα, να μην αποκαλύπτεις ποια είναι η πολιτική των κυβερνήσεων, να λες δεν βαριέσαι, τα πράγματα θα πάνε. Αυτό πάμε και όπου βγει. Έτσι κι αλλιώς υπάρχει ένα σύστημα, το ίδιο θα βγει. Γιατί αυτό το πάμε και όπου βγει σε οδηγεί στο έγκλημα των τεμπών και στις δολοφονίες αθώων ανθρώπων, σε οδηγεί σε άλλα ζητήματα, αυτό το πάμε και όπου βγει. Και δυστυχώς το πάμε και όπου βγει υπάρχει ως ένα βαθμό μεγάλο και στα κόμματα που κυβέρνησαν μέχρι σήμερα και στο σημερινό κυβερνητικό κόμμα, πολύ περισσότερο δυστυχώς υπάρχει σε κόμματα της αντιπολίτευσης. Για παράδειγμα, στην αξιωματική αντιπολίτευση. Mm-hmm. Τι σου έλεγε πάντα. Δηλαδή, από την περίοδο του Τσίπρα, που ήταν, ας πούμε, η ανθοφορούσα περίοδος αυτού του κόμματος, αυτού του ΣΥΡΙΖΑ, που ήταν σε άνοδο. Και το άκουσα προχτές και από κάποιον, μάλιστα λέει, θα είναι και υποψήφιος πρόεδρος τώρα, αντίπαλος του Κασελάκη, το γνωστό κριτικό. Λοιπόν, να το λέει ότι το ΚΚΕ δεν ήθελε να κυβερνήσει. Ενώ ο Τσίπρας και ο ΣΥΡΙΖΑ είπαμε πάμε να κυβερνήσουμε και το κάναμε. Τι κάναμε, μια τρύπα στο νερό. Μην πω τίποτα βαρύτερο. Εμείς γιατί δεν λέγαμε ότι σε αυτές τις συνθήκες δεν πάμε για να κάνουμε την έφοδο και δεν σαλπίσαμε βούρ να πάρουμε την κυβέρνηση. Δεν βλέπαμε ότι υπήρχε ένα αντιμνημονιακό κλίμα, μια δυσαρέσκεια στον κόσμο, όπως και σήμερα. Όμως πρέπει, είναι άλλο ο τυχοδιοκτισμός και άλλο να παραιτήσεις από την πάλη. Πρέπει να παλεύεις, να προσεγγίζεις τις μορφές πάλης και τα συνθήματα, τις προτάσεις που θα κάνεις με υπευθυνότητα σε κόμμα για να οδηγήσεις τον κόσμο και την νεολαία ένα βήμα μπροστά, αν όχι σήμερα, τουλάχιστον αύριο. Σήμερα βεβαίως να παλεύεις για να έχεις κατακτήσεις. Γιατί, κοιτάξτε να δείτε, ακόμα και την παραμικρή κατάκτηση, ένα επίδομα που παίρνουν, μια μικρή αύξηση μισθού. Να, εδώ που είμαστε στη Μακεδονία, για παράδειγμα, στη Χαλκιδική κερδίσαν. Καταξιώσαν συλλογική σύμβαση εργασίας οι εργαζόμενοι στην Ελληνική Χρυσός στη Χαλκιδική, στα μεταλλεία. Είχα πάει εκεί. Μάλιστα, τους ζητούσαν, ξεκινούσαν η εργοδοσία από 13 ώρο να δουλεύουν τη μέρα μέσα στις στοές. Τη στιγμή που δεν μπορείς ούτε 8 ώρο να δουλέψεις μέσα στις στοές, όταν είσαι σε ένα γραφείο και εξαντλείσαι πάνω από το 8 ώρο, που είναι κάποιο όριο τέλος πάντων. Λοιπόν, που το διεκδικούσαν από τον προηγούμενο αιώνα οι εργαζόμενοι όλων των χωρών. Και το είχαν κατακτήσει. Και ξεκίνησαν από το 12, αλλά με τη συνεπή πάλι του στην απεργία, κατορθώσαν και υπογράψαν και συλλογική σύμβαση, κατοχυρώσαν το 8ωρο, είχαν και αυξήσεις, είχαν και κάποια δικαιώματα μέσα στις εργασιακές σχέσεις για την ασφάλεια της εργασίας τους κλπ. Αυτό δεν έγινε χωρίς αγώνα. Ήταν εδώ και ο γραμματέας του Συνδικάτου Οικοδόμων, ο κ. Θανάσης Κουτσουράς, της Θεσσαλονίκης, και μας έλεγε ότι επιστρέφουν στα συνδικάτα οι εργαζόμενοι, διεκδικούν και εξασφαλίζουν δικαιώματα. Αυτό είναι ένα δείγμα ότι το συνδικάτο δεν είναι απειλή απόλυσης, αλλά διασφάλιση στην πραγματικότητα. Έτσι ακριβώς είναι, κύριε Φωτάκη, γιατί κοιτάξτε, τα τελευταία χρόνια, εγώ θα λέω όχι πολύ, μα τα τελευταία 2-3 χρόνια, να πω που έχω και πρόσφατα τα στοιχεία, έχουμε μεγάλη οργανωτικότητα στα εργατικά συνδικάτα, σε φορείς άλλους, συλλόγους, είτε αγροτικούς, είτε αυτοαπασχολουμένων, είτε νεολαίστικους φορείς. Δηλαδή φτιάχνονται και καινούργια πολλά σωματεία και σύλλογοι και, και μαζικοποιούνται τα υπάρχοντα και έχουμε και αλλαγή συσχετισμών. Δηλαδή στις διοικήσεις βγάζουν πραγματικούς αγωνιστές και μέσα εκεί βεβαίως τιμούν τους αγωνιστές που ανήκουν στο ΚΚΕ, που ανήκουν στο ΠΑΜΕ για την συνέπειά τους, την σοβαρότητά τους, την εγγύηση ότι θα πάνε τον αγώνα μπροστά και τα δικαιώματά τους θα βαδίσουν έστω ένα βήμα προς τα μπρος. Και αυτό ισχύει. Έχουμε δηλαδή αλλαγές στο σχετισμό σε πάρα πολλά πρωτοβάθμια σωματεία. Εκεί για παράδειγμα που ήταν στην πλειοψηφία κομμουνιστές, συνδικαλιστές του ΠΑΜΕ, αν πριν μερικά χρόνια ήταν 500 εργατικά σωματεία πρωτοβάθμια σε όλη την Ελλάδα, τώρα είναι χιλιάδες. Εργατικά κέντρα, ενώ πριν ήταν μόνο 8 με 10, τώρα είναι πάνω από 25 εργατικά κέντρα που έχουν πλειοψηφία. Αντίστοιχα σε ομοσπονδίες. Το ίδιο είναι και στο φοιτητικό χώρο, με την πανσπουδαστική που είναι πρώτη δύναμη για τα τελευταία 3
χρόνια. Βλέπουμε δηλαδή μια ή στους αγρότες. Φτιάχνονται ξανά αγροτικές ομοσπονδίες, αγροτικοί σύλλογοι σε χωριά. Υπάρχει μια κινητικότητα που δείχνει ότι ένα σημαντικό τμήμα, δεν λέω όλοι, του λαού μας, της νεολαίας, ακουμπάει σε αυτό που λέμε αγώνας, εμπιστεύεται τους κομμουνιστές και λέει ότι πρέπει μαζί να παλέψουμε, να ενωθούμε για να έχουμε κατακτήσει σήμερα, αλλά να ανοίξουμε και ένα δρόμο για αν το άλλο. Αν καταλαβαίνω σωστά σε αυτό που είπατε πριν και διορθώστε με. Αγώνας δεν σημαίνει αναγκαστικά ότι θέλω να διεκδικήσω και την εξουσία και την κυβέρνηση. Σωστά καταλαβαίνω. Κοιτάξτε να δείτε, οπωσδήποτε δεν είναι υποχρεωτικό. Ένα σωματείο κακό, που συνεδριάζει βάζει αιτήματα. Εμείς όμως ως Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, που είμαστε πολιτικός φορέας, προσπαθούμε να εξηγήσουμε μέσα στο κίνημα ότι ξέρεις, μπορεί να έχεις κατακτήσεις, θα σε βοηθήσουμε γι' αυτό, για ένα αίτημα να το κερδίσεις, αλλά να ξέρεις ότι αυτό θα στο πάρει το αστικό κράτος, η κυβέρνηση και η εργοδοσία από άλλες μεριές. Είτε θα σου επιβάλλει φόρους, είτε θα κάνει περικοπές σε κοινωνικές δαπάνες και θα τα πληρώνει στην παιδεία, στην υγεία, στην ασφάλιση, αλλού, σε άλλους τομείς της κοινωνικής πρόνοιας κλπ. Άρα λοιπόν πρέπει να έχεις στο μυαλό σου ότι για να είναι σταθερή η κατάκτηση αυτή, στο μισθό, στο εισόδημα, στην ασφάλιση, στην υγεία, στην παιδεία, παντού, χρειάζεται να πας στην πάλη σου πιο πέρα. Να δεις πολιτικά δηλαδή τα ζητήματα. Τι επιλέγεις στα συνδικάτα, στους δήμους, στις περιφέρειες, στη Βουλή, στα κόμματα, όταν καλείσαι να ψηφίσεις, αλλά κυρίως πώς αγωνίζεσαι και οργανώνεσαι και με τι προσανατολισμό. Για παράδειγμα, εμείς λέμε, θα μας έχετε ακούσει, ότι πρέπει ο αγώνας όλο και περισσότερο να αποκτά αντικαπιταλιστικό προσανατολισμό. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να στρέφεται ενάντια και στην αιτία του προβλήματος, που είναι το ίδιο το σύστημα, το καπιταλιστικό σύστημα, το οποίο πρέπει να ανατραπεί. Και πρέπει να αποκτήσουμε ξανά την εμπιστοσύνη, ιδιαίτερα οι νέοι άνθρωποι, η εργατική τάξη ως σύνολο, στη νέα κοινωνία που είναι απαραίτητη. Χρειάζεται μια νέα κοινωνία. Ο καπιταλισμός γενικά, ο σύστημα, έφαγε πλέον τα ψωμιά του. 400 χρόνια υπάρχει. Και κυρίαρχος είναι τους τελευταίους 2 αιώνες τουλάχιστον. Και έχει φτάσει στο απόγειό του. Δεν έχει να προσφέρει τίποτα άλλο. Γιατί συνεχώς σαπίζει, διαφύγεται, μεγαλώνει την εκμετάλλευση. Γιατί η κοινωνία δεν εμφανίζεται έτοιμη για την ανατροπή αυτή τη στιγμή? Δεν είναι εύκολο. Σας έλεγα πριν κάποιες σκέψεις. Αυτό δημιουργείται και κάτω από αντικειμενικούς παράγοντες ορισμένες φορές. Όχι ορισμένες φορές, σχεδόν στην ιστορία δεν έχουμε γνωρίσει. Αλλά κοιτάξτε να δείτε. Ένα ζήτημα. Πόλεμος, για παράδειγμα. Υπάρχει κίνδυνος να εμπλακούμε σε γενικότερους πολέμους στην περιοχή. Και με αφορμή τη σύγκρουση Ρωσίας, ΝΑΤΟ, Κίνα, Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής για την Πρωτοκαθεδρία, εδώ στη Μέση Ανατολή, στην περιοχή κλπ. Τι στάση πρέπει να κρατήσει ο ελληνικός λαός σε ένα τέτοιο πόλεμο? Υπερασπιζόμενος οπωσδήποτε κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας, τα συμφέροντα του ελληνικού λαού, αλλά σε ποια κατεύθυνση? Να τελειώσει ο πόλεμος, να γίνει ειρήνη, για παράδειγμα, βάζω έναν προβληματισμό, και μετά να επανέλθουμε στην προτέρα κατάσταση, με το καπιταλιστικό σύστημα τόφιο, με την κυβέρνηση Μητσοτάκη ή όποια άλλη τέτοιου είδους αστική κυβέρνηση, ή πρέπει να οδηγηθεί πάλι μέχρι τέλους και ο λαός να αρπάξει την ευκαιρία με τον αγώνα του, με την πάλη του και τη συμμετοχή του, και να οικοδομήσει αυτή τη νέα κοινωνία και να πάρει αυτό στην εξουσία? Να σας πάω και στην αντιπολίτευση. Αυτό. Δεν είναι αυτή την περίφημη ρίση. Δεν υπάρχει αντιπολίτευση σήμερα. Ο Μητσοτάκης είναι μόνος του. Η κυβέρνηση είναι μόνη της. Δεν έχει αντιπολίτευση. Αλλά δεν έχει τίποτα άλλο. Δεν έχει αντίρρεπη τάση. Δεν έχει πόλο απέναντι. Εσείς κάνατε μια αναφορά στο Βελίδιο και είχε ενδιαφέρον ότι βάλετε το θέμα ότι εσείς είστε η αντιπολίτευση. Ναι, έχουμε διαφορετική άποψη. Πάμε λοιπόν σε αυτό. Εμείς θεωρούμε ότι είναι ιδεολόγημα αυτό, ψεύτικο. Και μάλιστα κινείται και από την κυβερνητική προπαγάνδα, θεωρούμε ότι αυτό. Δεν υπάρχει ότι δεν υπάρχει αντιπολίτευση. Γιατί πιστεύουμε ότι υπάρχει αντιπολίτευση τον τελευταίο χρόνο, τα τελευταία 2 χρόνια. Πρώτα απ' όλα είναι οι μεγάλοι αγώνες που έγιναν. Αν μετρήσετε τον κόσμο που συμμετείχε σε αυτές τις τεράστιες απεργιακές κινητοποιήσεις, τις διαδηλώσεις για κάθε ζήτημα,
είτε αφορά από φυσικά φαινόμενα, πλημμύρες, πυρκαγιές, με ενεργή συμμετοχή και εθελοντική εργασία, είτε τα Τέμπη, είτε άλλα εργατικά μεγάλα ατυχήματα, είτε για το εισόδημα, είτε για την υγεία, οι νοσοκομιακοί γιατροί, οι νοσηλευτές, είτε για την παιδεία, οι εκπαιδευτικοί, οι μαθητές, οι γονείς, οι συνταξιούχοι για τα ασφαλιστικά τους δικαιώματα και τις συντάξεις τους, οι πάντες στην Ελλάδα. Είναι τεράστιες κινητοποιήσεις. Και μάλιστα με σημαντική, κύριε Μανιάτη, ένταση σε αιτήματα που μας πάνε μπροστά, ανοίγουν δρόμους. Άρα λοιπόν, εδώ πρέπει να πούμε ότι αυτό δεν είναι, είναι αντιπολίτευση. Και μάλιστα είναι γνήσια λαϊκή αντιπολίτευση. Από τα κόμματα μπορεί να μην υπάρχουν στα άλλα αστικά κόμματα. Αυτά που πιθανόν ο κύριος Μητσοτάκης και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας τα βλέπει και ως προνομιακούς αντιπάλους. Το και τους χρειάζεται. Τους χρειάζεται το ΣΥΡΙΖΑ ή το ΠΑΣΟΚ. Γενικά θα έλεγα όλο αυτό το φάσμα της αμαρτωλής σοσιαλδημοκρατίας. Αμαρτωλής λέτε. Ναι, αμαρτωλή, εντελώς αμαρτωλή. Και αμαρτωλή. Αυτός ο χώρος αριστερά έχει περάσει πάρα πολλά. Και το ΠΑΣΟΚ και το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ όλα αυτά τα χρόνια, αν αναλογιστεί κανείς τη ζημιά έκαναν στο ίδιο το λαϊκό κίνημα και στην πορεία της χώρας προς τα μπρος, αν τα σκεφτεί σε βάθος και όχι μικροκομματικά ή από συναισθηματικούς λόγους, γιατί ο ένας συμπαθούσε τον έναν, ο άλλος τον άλλον κλπ. Από τους ηγέτες τους, θα δούμε ότι το ΚΚΕ λέει αλήθεια σε αυτά τα ζητήματα που τα είχε προβλέψει. Όπως επίσης και άλλες μικρές ομάδες του σοσιαλδημοκρατικού, οπορτουνιστικού, να το πω έτσι, χώρου, που εμφανίζονται, που ήταν σε αυτά τα κόμματα, είτε στο ΠΑΣΟΚ είτε στο ΣΥΡΙΖΑ, και τώρα είναι σε διάσπαρτες στην ελληνική κοινωνία, στο πολιτικό σύστημα. Πού θέλετε να σας πω τώρα, να πιάσουμε από το Μέρα 25 ή άλλο το ποτάμι που διαλύθηκε, ή ξέρω εγώ μετά τα ζητήματα που αφορούν την πλεύση ελευθερίας ή τη Νέα Αριστερά τώρα που έφυγε από το ΣΥΡΙΖΑ με τους βουλευτές τους ή άλλες ομάδες τέτοιες. Σε αυτή την κατεύθυνση. Αυτή είναι προνομιακή αντίπαλη για τη Νέα Δημοκρατία. Και η Νέα Δημοκρατία και ο κύριος Μητσοτάκης, η εκτίμησή μας είναι, και το βλέπετε φαντάζομαι και εσείς στο πολιτικό σκηνικό, θέλει να ανασυσταθεί ο άλλος πόλος στο πολιτικό σύστημα. Θέλει. Στην ίδια κατεύθυνση. Θέλει το συμφέρον, να μη σηκώμα το λεγόμενο. Θέλει να ανασυσταθεί. Το θέλει ο κύριος Μητσοτάκης. Το θέλει αυτό που εκπροσωπεί η άρχουσα τάξη της χώρας, τα οικονομικά συμφέροντα, γιατί μόνο έτσι θα μπορεί και να ενσωματώνεται λαϊκή δυσαρέσκεια, βάζοντας τυκλοποδιές στους αγώνες, το κίνημα που κυρίως φοβάται, αλλά και να ενσωματώνεται πολιτικά. Και βεβαίως να υπάρχει μια εναλλακτική ξεκούραση της μιας πλευράς, για παράδειγμα της Νέας Δημοκρατίας ή του Συντηρητικού Πόλου στη διακυβέρνηση της χώρας, όταν η δυσαρέσκεια φτάνει στο αμήν, αλλά εγκλωβισμένη σε ένα σύστημα κομμάτων αντιπολίτευσης ως εναλλακτική δίδεν στον κύριο Μητσοτάκη, που θα είναι στην ίδια κατεύθυνση και θα κινούνται σε αυτή την κατεύθυνση. Αυτό είναι το επιδιώκει. Το επιδιώκεται και ταυτόχρονα, ναι. Και κάτι, για ένα άλλο λόγο εκτός από αυτό, από την ενσωμάτωση της λαϊκής δυσαρέσκειας, είναι το γεγονός ότι βρισκόμαστε σε μια κρίσιμη φάση και για τα ονομαζόμενα εθνικά θέματα, για όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, οικονομική κρίση, πόλεμος, αντιθέσεις κλπ, που θέλει τους συμβιβασμούς που θα χρειαστεί να κάνει για το Κυπριακό, για το Αιγαίο, για κυριαρχικά δικαιώματα, υποχωρώντας σε αξιώσεις των εταίρων μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στο ΝΑΤΟ, αλλά και στην Τουρκία που συμμετέχει σε αυτά, να το κάνει με τη συνένεση και άλλων δυνάμεων. Δεν μπορεί μόνη της η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας να προχωρήσει όλα αυτά τα μέτρα. Θα βρει απέναντί της τον ελληνικό λαό. Άρα θέλει ευρύτερες συνενέσεις. Και αυτό τις δίνουν αυτός ο πόλος. Θα ρωτήσω κάτι. Για πολλούς πολίτες η κατάσταση στο ΣΥΡΙΖΑ κυρίως, αλλά και στο ΠΑΣΟΚ με όλο αυτό το πράγμα, αλλά ιδίως στο ΣΥΡΙΖΑ που θυμίζει, το χαρακτηρίζουν ότι θυμίζει επιθεώρηση, δελφινάριο. Είναι η μεγαλύτερη υπηρεσία στην κυβέρνηση Μητσοτάκη, συμφωνείτε? Και το φαινόμενο Κασελάκη. Ναι, είναι λίγο τραγωδία, είναι και κωμωδία, όπως θέλεις, όπως θέλετε πέστε τα. Η ουσία πάντως είναι αυτή.
Για μας, να σας πω ειλικρινά, δεν μας κάνει εντύπωση. Είναι ένα φαινόμενο. Είναι προδιαγεγραμμένη η πορεία του ΣΥΡΙΖΑ να φτάσει σε κασελακιάδα. Είναι προδιαγεγραμμένη αυτή η πορεία. Η πορεία ιδεολογικού, πολιτικού και οργανωτικού εκφυλισμού, γιατί για τέτοιο πράγμα πρόκειται, και εμείς δεν το λέμε από ηθικολογικούς λόγους ή από ηθικίστικες αντιλήψεις, αλλά το λέμε με βάση την πολιτική γραμμή που διέπει αυτά τα κόμματα, αυτό το κόμμα, και όπως έχει προχωρήσει μέχρι σήμερα. Ήταν λογική συνέπεια όλων αυτών των πραγμάτων. Το κέντρο πιστεύετε ότι το έχουμε ανακαλύψει εμείς, έχουμε κάνει μια εφεύρεση του κέντρου για όσους δεν θέλουν και να τσαλαβουτούν. Εμείς, και... όταν λέτε ποιοι εμείς. Οι πολίτες, οι πολιτικοί, οι δημοσιογράφοι κυρίως. Οι ιστορικοί, δεν ξέρω, ναι, γιατί λέμε συνεχώς κεντροαριστερά. Ποιος θα κερδίσει το κέντρο. Σε κάθε εκλογική αναμέτρηση συζητάμε για το κέντρο, αυτό το λεγόμενο. Μήπως έχουμε κάνει αυτή την εφεύρεση για όσους θέλουν να τσαλαβουτούν και λίγο στα αριστερά και λίγο στα δεξιά. Να σας πω κάτι. Παρότι έχει μια ιστορική παράδοση αυτό το ζήτημα και θέλει βαθύτερη ανάλυση, όπως ξεκίνησε, σωστά. Αλλά ήταν άλλες περίοδοι εκείνες, εγώ θα έλεγα σήμερα, στον 21ο αιώνα, το να μιλάς πολιτικά, ιδεολογικά, με γεωγραφικούς όρους, αυτός είναι στα αριστερά, αυτός είναι στα δεξιά, αυτή είναι στο κέντρο. Είναι από γελίο μέχρι απίθανο, μεταφυσική η προσέγγιση. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Στην κοινωνία αυτή που ζούμε και σε όλες τις κοινωνίες, υπάρχουν συγκεκριμένες τάξεις, συγκεκριμένα συμφέροντα. Υπάρχουν οι εργάτες που δουλεύουν στο εργοστάσιο, υπάρχουν οι υπάλληλοι που δουλεύουν σε διάφορες υπηρεσίες, υπάρχουν οι μικροεπιχειρηματίες που αγωνίζονται να μην συλληβούν από τα μονοπόλια και ζητούν ένα ζωτικό χώρο εκεί. Υπάρχει η αγροτιά που είναι στην πρωτογενή παραγωγή και παλεύει για να βγάλει τον επιούσιο, και αυτοί, υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι. Υπάρχουν οι νέοι που δεν έχουν κατασταλάξει πού θα πάνε ή τι θα κάνουν, πού θα δουλέψουν, αλλά που κουβαλάνε βιώματα από τους γονείς τους. Οι γονείς τους είναι είτε εργάτες, είτε αγρότες, είτε επαγγελματίες, είτε ξέρω εγώ υπάλληλοι, κάτι είναι τέλος πάντων. Και κάποιοι, ένα 5% είναι η ελίτ. Εντάξει. Είναι η άρχουσα τάξη, είναι αυτοί που έχουν βιομήχανοι εφοπλιστές. Πόσοι είναι αυτοί, 5 μαζί με τους ακολούθους τους, άντε να είναι 10. Το 90%. 90% είναι η πλειοψηφία, αυτό που λέμε λαός. Εργαζόμενοι, καταπιεζόμενοι. Άρα αυτό υπάρχει στην κοινωνία. Και τα υπόλοιπα δεν είναι. Τα πολιτικά κόμματα είναι, ο άλλος είναι κομμουνιστής, τι πάει να πει αριστερός. Είναι αριστερό-δέξιος. Άλλος ήταν, ξέρω εγώ, με την έννοια δεξιός, επειδή ψήφισε μια φορά Νέα Δημοκρατία, δεν το καταλάβαινε έτσι, επειδή ήταν ο μπαμπάς του, αλλά μετά έγινε, υποτίθεται αριστερός. Ξέρω εγώ, έγινε κομμουνιστής. Τι πάει να πει αυτό, πού θα τον βάλει. Τι ψηφίζει ο άλλος, κάθε φορά όταν επιλέγει. Και εμείς λέμε να ψηφίζει τον Αραγουκουέβε. Εντάξει, πάντως ήταν ένας διαχωρισμός ιστορικός αριστερά-δεξιά και κέντρο. Ναι, γι' αυτό λέω. Κάποτε μπορεί να έχει από τη Γαλλική Επανάσταση. Που ήταν η αριστερή, που ήταν αυτό, καθόταν στα αριστερά έδρανα. Και έτσι διατηρείται ακόμα και τώρα. Και στα Αλεξάνδρα, εθνικά κοινοβούλια εδώ, έτσι. Για να αρχίσουμε. Και εμείς είμαστε στο αριστερό άκρο. Αλλά αυτό προσδιορίζει, δηλαδή δεν πήγαινα και καθόμουν από εκεί, θα έλεγα. Αλλά όταν συμφωνόμουν πάνω του Δήμου, δεν τρελαθούμε τώρα. Για τον εκφυλισμό του ΣΥΡΙΖΑ, γι' αυτό έκανα και αυτή την πάσα για το κέντρο. Γιατί και εκείνοι χρησιμοποιούν ότι είναι μία αριστερά, μία κέντρο. Και τα κόμματα. Ναι, κέντρο αριστερά και τέτοια. Και αν αφήνεται σε αυτό ο εκφυλισμός, γι' αυτό σας ρώτησα και πριν. Ναι, όχι, δεν είναι. Εγώ νομίζω ότι υπάρχουν τα αστικά κόμματα, αυτά που έχουν μια λογική. Γιατί αυτά τα κόμματα μιλούν εν ονόματι του καπιταλισμού, του συστήματος, δεν θέλουν ανατροπή ριζική, μιλούν για την Ευρωπαϊκή Ένωση, για το ΝΑΤΟ, έχουν μια γραμμή. Αυτά όλα είναι είτε στη Νέα Δημοκρατία, είτε στο ΠΑΣΟΚ, είτε στο ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Γραμματέα, για να κλείνουμε σιγά-σιγά. Να πάμε λίγο σε αυτά που προσπαθεί να ξεχάσει η κυβέρνηση και στα Τέμπη που πήγε να μας το ξαναθυμίσει ένα παραλίγο ατύχημα στους Αγίους Αναργύρους. Ναι, και γινόταν το ίδιο ακριβώς. Ήταν στην ίδια Σαράγη. Και μία δήλωση σημερινή λένε, δεν κάνω λάθος, ότι δεν έγινε και κάτι. Δεν είχαμε ατύχημα, άρα μην το μεγαλοποιούμε. Μόνο στη θεωρία δεν έγινε στην πράξη ο κίνδυνος. Ναι. Δεν είχαμε ατύχημα, δηλαδή. Δυστυχώς ισχύει αυτό που έχουμε πει. Δεν έχει πάρθει κανένα μέτρο, ούτε καν μετά αυτό το έγκλημα, γιατί έγκλημα ήταν που έγινε στα Τέμπη, δεν έχει πάρθει κανένα ουσιαστικό μέτρο για τους ελληνικούς σιδηρόδρομους, για τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Πέστε μου ένα μέτρο που έχει πάρει από αυτά που πρότειναν και οι ίδιοι συγγενείς των θυμάτων και συγκεκριμένοι επιστήμονες που μελετήσαν
το φαινόμενο και από άλλες χώρες, επίσης επιστήμονες, τεχνοκράτες που μιλήσαν, αλλά και το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και οι ίδιοι συνδικαλιστές που ζουν αυτή την κατάσταση χρόνια τώρα και έχουν συγκεκριμένες προτάσεις γύρω από αυτά τα ζητήματα. Δεν έχει πάρθει κανένα ουσιαστικό μέτρο. Και θα ξαναέχουμε δυστυχώς δυστυχήματα τέτοιου είδους. Και από αυτή τη σκοπιά, μαζί με το γεγονός ότι θα πρέπει να δικαστούν επιτέλους οι υπεύθυνοι, να καθίσουν στο σκαμνί, που είναι και στην κυβέρνηση υπουργοί, πολιτικά πρόσωπα και οι υπόλοιποι διοικητικοί που έχουν τις αντίστοιχες ευθύνες, θα πρέπει αυτό το ζήτημα να κρατιέται στην επικαιρότητα. Σωστά κάνετε που με ρωτήσατε και νομίζω πρέπει να συνεχίσουμε τον αγώνα, μην ξεχαστεί. Γιατί ξέρετε, οι κυβερνήσεις, τα κόμματα που κυβερνήσαν, η αξιωματική αντιπολίτευση και άλλοι, σε αυτό που επενδύουν για όλα τα εγκλήματα, τα λάθη τους να πω για να μην πω εγκλήματα, και τις ελλείψεις που παρουσίασαν και που αφορούσε τις ζωές των συνανθρώπων μας, στηρίζονται σε αυτό που έλεγε κάποτε και ο Μαργαρίτης ο Μητσοτάκης και άλλοι. Ότι ο Μητσοτάκης ο πατέρας, λέω. Εντάξει, τι έγινε, σε λίγα χρόνια ποιος θα θυμάται. Για το Μακεδονικό. Ξέρω εγώ το Μακεδονικό. Μα ποιος θα θυμάται το άλλο. Μάλιστα. Εκεί στηρίζονται. Ότι θα έχει ξεχαστεί και θα ξανακάνουν τα ίδια, ναι, και θα τρώνε αυτοί από τα κλεφτόδεντρα που υπάρχουν. Κλείνοντας, κλεφτόδεντρα δεν έχουν, αλλά κλεφτόδεντρα πολλά. Κλείνοντας να πούμε και για fake news, Δημήτρη, έλεγες ότι κάτι θα πρέπει να διδάσκεται. Λοιπόν, αν πας στο Google, ναι, στην Google και πατήσεις κουτσούμπας ρολόι, θα σου βγάλει ότι φοράτε Rolex. Και είναι μια μόνιμη εποδός ενός κόσμου της ακροδεξιάς. Ορίστε, ο γραμματέας, ο κομμουνιστής, με το Rolex. Ναι, οι χρυσαυγίτες μου φαίνεται το βάζαν. Και κάποιοι το λέγανε σαν αυτόν τον Κασιμάτη το γραφικό, που είναι τώρα, δεν θυμάμαι, σε μια άλλη εφημερίδα, τότε ήταν στην Καθημερινή. Ένας υποτίθεται δημοσιογράφος. Α, στα Νέα είναι ο καημένος. Ναι, στα Νέα είναι στη δεύτερη σελίδα. Λοιπόν, ο οποίος έγραψε μια φορά σε μια απίθανη εκδήλωση στο Ηρώδιο και είχε πάρει φωτογραφία ένα ρολόι, το οποίο βέβαια, άμα το πλησίαζες, έγραφε Chrome. Ούτε καν, ούτε μαϊμού Rolex ήταν. Το οποίο χάλασε μετά από καιρό. Αφού λέγανε το Rolex, έμοιαζε, λέει, κάπως λέει το λουράκι, το αυτό δεν ξέρω με Rolex. Εγώ δεν είχα δει μέχρι τότε Rolex. Μετά έψαξα και είδα τι είναι τα Rolex. Αυτό ούτε μαϊμού Rolex δεν ήταν. Ήταν Crown, έγραφε. Και ήταν παρμένο από ένα πανηγύρι από αυτά που γίνονται, γιατί τέτοια ρολόγια φορούσα. Τα έπαιρνα για ένα χρόνο όσο κρατάγανε και μετά τα πέταγα. Αυτό ούτε μπαταρία δεν μπορούσε να αλλάξει. Μόλις τέλειωσε η μπαταρία του και σταμάτησε, το πήγα σε έναν αυτό εκεί στη γειτονιά, στη Νέα Ιωνία και μου λέει: δεν γίνεται τίποτα με αυτό. Είναι εντελώς, δεν ξέρω τι μάρκα είναι αυτό που προέρχεται. Αυτό το περίφημο Rolex. Πρόκειται για γελιότητα, αλλά το θέμα δεν είναι γελιότητα, είναι δημοσιογραφία. Μάλιστα τότε έλεγα, μήπως να το στείλω σε ένα κουτάκι αυτό το ρολόι, να το χαρίσω, λέω, ότι ο Κουτσούμπας σου χαρίζει το Rolex που έγραψε για τον Κασιμάτη. Αλλά μου λένε, δεν τον γράφεις, συγγνώμη για την έκφραση, καλύτερα από το θα ασχοληθείς με αυτό. Αυτή είναι η ιστορία όλη. Λοιπόν, ήταν ο γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ, ο κύριος Κουτσούμπας. Εδώ είμαστε στο φόρουμ του οικονομικού ταχυδρόμου Πάντα από περιβάλλον ΔΕΘ. Πάμε για ένα break. Πάμε για ένα break. Τον ευχαριστούμε πολύ, έτσι κι αλλιώς, για τη σημερινή συνομιλία. Έχει βαρύ πρόγραμμα, έχει ομιλία σήμερα στο φεστιβάλ της ΚΝΕ στη Θεσσαλονίκη και προφανώς και επαφές κι άλλες. Εγώ σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε, Αλεξάνδρα Φωτάκη. Κύριε Μανιάδη, κυρία Φωτάκη, κυρία Στεργίου. Λοιπόν, πάμε σε ένα καλή δύναμη. Ευχαριστούμε. Και για σας.